Be-Unique. Αναζητάτε έναν προορισμό για ομορφιά, ευεξία και γενικότερα για αισθητική προσώπου και σώματος? Τότε βρίσκεστε στο σωστό μέρος. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, όπου σας προσφέρουμε μία ολοκληρωμένη εμπειρία για την τέχνη του μακιγιάζ με τις πιο προηγμένες θεραπείες ομορφιάς προσώπου και σώματος. Τι μπορείτε να περιμένετε από αυτό το κανάλι? Ενημερωτικά βίντεο για μακιγιάζ, τεχνητές εφαρμογές και προϊόντα που θα αναδείξουν την ομορφιά σας, παρουσιάσεις μηχανημάτων του κέντρου μας. Επιπλέον θα παρουσιάζουμε τα πιο καινοτόμα μηχανήματα και τεχνολογίες στον τομέα της ομορφιάς. Ανακαλύψτε πώς μπορείτε να βελτιώσετε την εμφάνισή σας με αποτελεσματικό και επαναστατικό τρόπο. Και επιπλέον εκπαιδευτικά βίντεο. Το κανάλι μας δεν θα είναι μόνο μία πηγή έμπνευσης, αλλά και μία πλατφόρμα εκπαίδευσης. Ακολουθήστε μας στα εκπαιδευτικά μας βίντεο για να μάθετε βήμα-βήμα τις τεχνικές του μακιγιάζ, συμβουλές περιποίησης του δέρματος και να ενημερωθείτε για αποτελεσματικές θεραπείες ομορφιάς. Στην Be-Unique η ομορφιά είναι περισσότερο από ένα χαρακτηριστικό. Είναι ένας τρόπος έκφρασης, αυτοπεποίθησης και ευεξίας. Ενώνοντας την τέχνη με την επιστήμη, σας προσκαλούμε να ανακαλύψετε μαζί μας το ταξίδι προς την απόλυτη ομορφιά. Η υποστήριξή σας είναι πηγή έμπνευσης για μένα. Μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή, έτσι ώστε θα ενημερώνεστε πάντα για τις νέες συμβουλές ομορφιάς. Σας ευχαριστώ που είστε μέρος της Be-Unique οικογένειας.